Ωραία. Δόξα στο Θεό μας. Κύριε, είμαστε και σήμερα εδώ μαζεμένοι γιατί Εσύ μας καλείς να μαζευόμαστε στο όνομά Σου και αυτό κάνουμε. Και θέλουμε να ευλογηθούμε, Κύριε, και θέλουμε να ησυχάσουμε κοντά σε Σένα και θέλουμε να γνωρίσουμε Εσένα. Γι' αυτό σε παρακαλώ, κάνε χάρη και έλεος. Ελέησέ μας και βοήθησέ μας να καταλάβουμε, να ταυτιστούμε μαζί Σου, Κύριε, να Σε ακολουθήσουμε, γιατί είσαι η μόνη αλήθεια. Ακούμε πάρα πολλά πράγματα, Κύριε, τα οποία οι άνθρωποι είτε ηθελημένα είτε άθελα προβάλλουν και μεταφέρουν ο ένας τον άλλον. Αλλά Εσύ, Κύριε, είσαι η μόνη αλήθεια που μπορείς να δώσεις πραγματικά ζωή σε εμάς, Κύριε, γιατί Εσύ είσαι η ζωή, Εσύ είσαι η Ανάσταση, Εσύ είσαι τα πάντα, Κύριε. Φύλαξέ μας από αυτούς τους κακούς καιρούς, φύλαξέ μας από αυτούς τους καιρούς της εξαπάτησης, Κύριε, και βοήθησέ μας να φυλαχτούμε, να κρατηθούμε και να αγωνιστούμε μέχρι το τέλος. Γιατί Εσύ λες ότι αυτή ή αυτός που θα υπομείνει μέχρι το τέλος, αυτός θα σωθεί, Κύριε. Και ακριβώς αυτό θέλουμε, να αντέξουμε μέχρι το τέλος, γιατί θέλουμε να σωθούμε. Αμήν. Δόξα στο Θεό μας. Δόξα στον Κύριο. Πιστεύω ότι όλοι εμείς που είμαστε εδώ θέλουμε να σωθούμε. Και γι' αυτό είμαστε εδώ. Και αυτό καθόμαστε και ανοίγουμε το Λόγο του Θεού και διαβάζουμε, γιατί θέλουμε να μάθουμε μόνο την αλήθεια. Δόξα στο Θεό. Αυτό που υπόθηκε την προηγούμενη φορά και που ξεκίνησε να λέγεται και τώρα πάλι σχετικά με τον Ντόναλντ Τραμπ, ότι είναι ο άσπρος πέας της Αποκάλυψης. Επειδή μου έκανε έτσι λίγο εντύπωση, το έψαξα και διάβασα ότι προέρχεται, λέει, από συγκεκριμένους κύκλους, χριστιανικούς κύκλους, οι οποίοι μάλλον έχουν μια τάση εθνικιστική ανάμεσα στους Ευαγγελικούς στην Αμερική. Και αυτοί τώρα οι οποίοι βλέπουν τον Τραμπ σαν τον πρώτο υπέα, χωρίζονται σε δύο ομάδες. Η μία ομάδα τον βλέπει σαν τον θείο πολεμιστή, ο οποίος θα έρθει και σαν ο εκλεκτός του Θεού για να φέρει νίκη ενάντια στις σατανικές δυνάμεις. Και κάποιοι άλλοι μάλιστα τον συνδέουν, λέει, με τον Κύρο και τον θεωρούν ότι είναι αυτός ο άνθρωπος ο οποίος θα εκπληρώσει τις βιβλικές προφητείες σχετικά με το Ισραήλ. Από την άλλη μεριά τώρα είναι οι άλλοι που πάλι βλέπουν τον Τραμπ σαν τον άσπρο, τον πρώτο υπέα, αλλά τον βλέπουν σαν τον Αντίχριστο. Και μάλιστα σε διάφορες έτσι συζητήσεις που γίνονται στα social media λένε ότι, λέει, το όνομά του Τραμπ, τι σημαίνει Τραμπ, τρομπέτα, σάλπιγγα. Άρα έχει να κάνει με την Αποκάλυψη, έχει να κάνει, δηλαδή, ξεφεύγουν τα πράγματα πάρα πολύ. Ή ακόμα φτάνουν στο σημείο και λένε, γιατί ο Τραμπ μένει σε ένα μέρος που λέγεται Μαρ Αλάγκο, δηλαδή θάλασσα στη λίμνη, Μαρ Αλάγκο. Και λένε, είδατε, αυτό, λέει, είναι παραπομπή στη λίμνη της φωτιάς που μιλάει η Αποκάλυψη. Τέλος πάντων, εγώ αυτό που θέλω να πω είναι το εξής, ότι θυμάμαι όταν είχαμε πρωτοξεκινήσει, ήμασταν στην Ζήνονος, στην εκκλησία στη Ζήνονος. Είχαν έρθει, δεν ξεκινήσαμε στη Ζήνονος, στην Καλυθέα ξεκινήσαμε, αλλά όταν είχαμε μεταφερθεί στη Ζήνονος, είχαν έρθει ένα ζευγάρι Ιταλοί. Τώρα δεν ξέρω πώς μας βρήκαν, πώς ήρθαν. Τέλος πάντων ήρθαν και ανέβηκε ο άντρας, είπε κάποια πράγματα, μετά ανέβηκε η γυναίκα και άρχισε και έλεγε και αυτή κάποια πράγματα. Μάλλον αυτή είχε περισσότερο έτσι λέγειν και τα λοιπά. Και όταν τελειώσαμε τώρα, με παίρνει έτσι στην άκρη η γυναίκα αυτή και μου λέει, αδελφέ μου, λέει, ο Θεός μας έχει αποκαλύψει ποιος είναι ο Αντίχριστος. Ποιος, της λέω? Μου λέει ο Κράξι. Ο Κράξι ήταν τότε πρωθυπουργός της Ιταλίας. Αρκετά αργότερα, όταν άρχισα να πηγαίνω πάνω στο Σιδηρόκαστρο και στην Κομοτηνή, εκεί που ήταν ο αδελφός ο Βαγγέλης ο Λέκας, μου λέει μια μέρα, εδώ, λέει, στην εκκλησία της ΕΑΕΠ, έδωσε ο Θεός προφητεία ότι ο Αντίχριστος είναι ο Παπανδρέου. Ήταν τότε
ο Ανδρέας ο Παπαντρέου πρωθυπουργός, και ο Θεός τότε έδωσε προφητεία στη συγκεκριμένη εκκλησία ότι ο Παπαντρέου είναι ο Αντίχριστος. Αυτό που θέλω να καταλάβουμε είναι το εξής, ότι η Αγία Γραφή δεν λέει τίποτα συγκεκριμένο σχετικά ούτε το ποιος είναι, ούτε από πού θα κατάγεται ή από πού θα προέλθει ο Αντίχριστος. Βέβαια, πολλοί μελετητές της Γραφής εικάζουν ότι θα προέλθει από μια ομοσπονδία 10 εθνών ή όπως αλλιώς το λένε από την αναγέννηση της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, και το παίρνουν αυτό από κάποια εδάφια του Δανιήλ που λέει στο Δανιήλ Z24-25 ότι τα 10 κέρατα είναι 10 βασιλείς, ήτινες θέλουσι εγερθεί εκ της βασιλείας ταύτης και κατόπιν αυτών άλλος θέλει εγερθεί. Και αυτός θέλει διαφέρει τον πρώτον και θέλει υποτάξει τους 3 βασιλείς και θέλει λαλήσει λόγους εναντίον του υψίστου και θέλει κατατρέχει τους Αγίους του υψίστου και θέλει διανοηθεί να μεταβάλει καιρούς και νόμους και θέλει συνδοθεί στην χείρα αυτού μέχρι καιρού και καιρών και ημίσεως καιρού. Και ένα άλλο εδάφιο που στην Αποκάλυψη, στο Ι7, όπου λέει «Και μη είπεν ο άγγελος, διατί εθαύμασας, εγώ θέλω σιωπή το μυστήριο της γυναικός και του θηρίου, του βαστάζοντος αυτήν, το οποίο έχει τα 7 κεφαλάς και τα 10 κέρατα». Είναι λοιπόν ένα θέμα το οποίο δεν ξέρω αν έχει κανένα νόημα να ασχολείται κανείς, γιατί έχουν ακουστεί τόσα πολλά. Δηλαδή, άλλοι θεωρούν ότι λένε ότι πρέπει να είναι Εβραίος προκειμένου να ισχυριστεί ότι είναι ο Μεσσίας. Αλλά όλα αυτά, ξαναλέω, είναι απλά εικασίες, γιατί η Αγία Γραφή δεν λέει τίποτα συγκεκριμένο από πού προέρχεται ή ποια είναι η εθνικότητά του. Βέβαια, η Γραφή λέει ότι κάποια μέρα ο Αντίχριστος θα αποκαλυφθεί. Β' Θεσσαλονικής, Β'3-4. Λέει, ας μη σας εξαπατήσει της κατ' ουδένα τρόπο, διότι δεν θέλει έλθει η ημέρα εκείνη, εάν δεν έλθει πρώτον η αποστασία και αποκαλυφθεί ο άνθρωπος της αμαρτίας, ο ιός της απολίας, ο αντικείμενος και υπεραιρώμενος εναντίον εις πάντα λεγόμενων Θεών εις έβασμα, ώστε να καθίσει στο ναό του Θεού ως Θεός αποδεικνύον εαυτόν ότι είναι Θεός. Τώρα, είναι πολύ πιθανό οι περισσότεροι άνθρωποι που θα ζουν όταν θα αποκαλυφθεί ο Αντίχριστος πραγματικά να εκπλαγούν από την ταυτότητά του, από το ποιος είναι αυτός. Αλλά θέλω να καταλάβουμε ότι εμάς δεν μας ενδιαφέρει. Υποτίθεται ότι πιστεύουμε ότι θα φύγουμε πριν εμφανιστεί ο Αντίχριστος. Ο Αντίχριστος παίρνει εξουσία και εμφανίζεται, έρχεται στο προσκήνιο αμέσως μετά την αρπαγή της Εκκλησίας. Αυτό το θέμα με το ποιος είναι ο Αντίχριστος πάει πολύ πίσω. Δηλαδή, ο Μαρτίνος ο Λούθυρος έλεγε και ήταν πεπισμένος ότι ο Πάπας της εποχής του ήταν ο Αντίχριστος. Την περίοδο του 40, τότε με τον πόλεμο, πολλοί πίστευαν ότι ο Χίτλερ ήταν ο Αντίχριστος. Και πολλοί άλλοι που έζησαν τους τελευταίους καιρούς έχουν θεωρηθεί σαν αντίχριστοι. Αλλά βλέπετε ότι μέχρι τώρα όλοι αυτοί έχουν κάνει λάθος. Κανείς από αυτούς δεν είναι ο Αντίχριστος, γιατί απλά δεν έχει λειτουργήσει όπως βλέπουμε μέσα στο λόγο ότι θα λειτουργεί. Θα πρέπει λοιπόν να αφήσουμε όλες αυτές τις εικασίες κατά μέρος και να επικεντρωθούμε στο τι πραγματικά λέει η Αγία Γραφή σχετικά με τον Αντίχριστο. Λέει παραδείγματος χάρη στην Αποκάλυψη Ι 5:8. Και δόθη σε αυτό στόμα λαλούν μεγάλα και βλασφημίας και δόθη σε αυτό εξουσία να κάνει πόλεμον 42 μήνας. Μιλάει για το θηρίο, τον Αντίχριστο. Και ίνιξε το στόμα αυτού εις βλασφημία εναντίον του Θεού, να βλασφημίσει το όνομα αυτού και τη σκηνή αυτού και τους κατοικούντας εν το ουρανό. Και δόθη σε αυτό να κάνει πόλεμον με τους Αγίους και να νικήσει αυτούς. Και δόθη σε αυτό εξουσία επί πάσαν φυλή και γλώσσα και έθνος. Και θέλω να προσκυνήσει αυτό πάντες οι κατοικούντες επί της γης, των οποίων τα ονόματα δεν εγγράφησαν εν το βιβλίο της ζωής του αρνίου του εσφαγμένου από καταβολής κόσμου. Δόξα τω Θεώ. Τώρα, αυτά όσον αφορά το ποιος είναι ο Αντίχριστος. Ξαναλέω, δεν μας ενδιαφέρει το θέμα, δεν υπάρχει λόγο να κάθεται κανείς να ασχολείται με αυτό. Προτιμότερο είναι να κοιτάξει κανείς πώς θα είναι έτοιμος. Προτιμότερο είναι να κοιτάξει κανείς να αντέξει, γιατί τα γεγονότα που συμβαίνουν είναι τόσο
τρέχουν τόσο πολύ και είναι τόσο πιεστικά που τελικά πραγματικά είναι ένας μεγάλος αγώνας να φτάσεις μέχρι το τέλος. Και θυμάστε, λέγαμε την προηγούμενη φορά όσον αφορά τον πρώτο υπέα, ότι θα έρθει με σκοπό να εξαπατήσει, να ξεγελάσει, να κοροϊδέψει. Γιατί αμέσως μετά συμβαίνουν άλλα πράγματα από αυτά τα οποία προβάλλει ο πρώτος υπέας. Προφανώς με το που ξεκινάει η θλίψη θα προσπαθήσει να δείξει ένα άλλο χαρακτήρα και ένα άλλο εαυτό, αλλά αυτά που θα επακολουθήσουν είναι τρομερά. Ζούμε δηλαδή μέσα σε μια πολύ μεγάλη εξαπάτηση. Και αυτό είναι γεγονός. Αλλά αυτό που ζούμε τώρα δεν μπορεί να συγκριθεί με αυτό το οποίο θα συμβαίνει τότε. Δηλαδή έρχεται ένα ακόμα μεγαλύτερο ψέμα. Μέσα στο βιβλίο του Δανιήλ αυτή η 7ετία περιγράφεται σαν η 70η εβδομάδα της προφητείας του Δανιήλ. Και στο 9ο κεφάλαιο περιγράφει αυτές τις 70 εβδομάδες, δηλαδή 490 χρόνια. Και μάλιστα λέει ότι τα πρώτα 69 χρόνια, δηλαδή, οι πρώτες 69 εβδομάδες, δηλαδή 483 χρόνια, εκπληρώθηκαν με την θριαμβευτική είσοδο του Ιησού στην Ιερουσαλήμ. Μένει λοιπόν μια εβδομάδα, 7 χρόνια από αυτές τις 70 εβδομάδες του Δανιήλ. Με το 6ο κεφάλαιο τώρα της Αποκάλυψης που προσπαθούμε να εξετάσουμε, ξεκινάει ακριβώς αυτή η τελευταία εβδομάδα, τα τελευταία 7 χρόνια της προφητείας του Δανιήλ. Στην Α Θεσσαλονίκη, στο 4ο κεφάλαιο, περιγράφει ακριβώς το γεγονός που θα προκαλέσει αυτή την έναρξη της επταετίας, που δεν είναι άλλο από την αρπαγή της Εκκλησίας. Δηλαδή με το που φεύγει η Εκκλησία, πέφτει ο διάβολος, ρίχνεται ο διάβολος από τον ουρανό και αναλαμβάνει εξουσία πάνω στη γη. Στο 4ο και 5ο κεφάλαιο τώρα της Αποκάλυψης βλέπουμε με αρκετές λεπτομέρειες τα γεγονότα που συμβαίνουν στον ουρανό κατά τη διάρκεια των πρώτων 3,5 χρόνων της θλίψης στη γη. Και στη Β' Θεσσαλονίκη, στο 2ο κεφάλαιο, περιγράφεται ακριβώς αυτό το γεγονός της Αποκάλυψης του Αντίχριστου, που θα γίνει αμέσως μετά την αρπαγή της Εκκλησίας. Και στο Ματθαίο, στο ΚΔ, ο Ιησούς, μιλώντας στους μαθητές του, τους εκθέτει όλα τα γεγονότα τα οποία θα συμβούν ακριβώς αυτή την 7ετή περίοδο της θλίψης. Και επειδή πολλοί, το λέω πολλές φορές αυτό, επειδή πολλοί παίρνουν αυτό το ΚΔ κεφάλαιο ότι μιλάει για την αρπαγή, θα ήθελα να σας πω το εξής. Ο Ιησούς δεν μιλούσε στους μαθητές του τότε για την αρπαγή στο ΚΔ, όταν τους έλεγε αυτά που τους έλεγε. Υπόψη ότι όταν ο Παύλος μιλάει για πρώτη φορά, λέει «Ιδού μυστήριο λέγω εις εσάς», που σημαίνει ότι μέχρι τότε κανείς δεν ήξερε για αυτό το θέμα. Ξέρανε για τη δεύτερη έλευση, ξέρανε ότι ο Κύριος θα ξαναέρθει, ξέρανε αυτά τα πράγματα των τελευταίων, αλλά δεν ξέρανε για την αρπαγή της Εκκλησίας. Αυτή η αποκάλυψη του Αντιχριστού συμβαίνει με το άνοιγμα της πρώτης σφραγίδας του βιβλίου του χρέους που είδαμε. Και από ό,τι είδαμε είναι ένα βιβλίο το οποίο έχει 7 σφραγίδες, το κρατάει ο Κύριος και αυτές οι σφραγίδες ανοίγονται μία-μία και με το άνοιγμα κάθε σφραγίδας συμβαίνουν κάποια γεγονότα. Στα μέσα τώρα της θλίψης, ο Αντίχριστος θα μπει στο ναό που θα έχει ανοικοδομηθεί στην Ιερουσαλήμ και θα πάει να καθίσει στα Άγια των Αγίων και προκειμένου να πει ότι είναι ο Θεός, να πει ότι είναι ο Μεσσίας, να πει ότι είναι αυτό που περίμεναν οι Ισραηλίτες. Και ο ψευδοπροφήτης θα διατάξει τον κόσμο να προσκυνήσει τον Αντίχριστο σαν Θεό. Και ο Δανιήλ και ο Ιησούς περιγράφουν αυτό το γεγονός σαν βδέλιγμα. Είναι το λεγόμενο βδέλιγμα της ερημόσεως, δόξα στο Θεό. Θα δούμε τώρα τη δεύτερη σφραγίδα στην Αποκάλυψη, το Σίγμα κεφάλαιο 3 με 4 εδάφιο. Και λέει, και ό,τι ένιξε την δευτέρα σφραγίδα, ήκουσα το δεύτερον ζώον λέγον, έρχου και βλέπε. Και εξήλθε άλλος ύπος κόκκινος και εις των καθήμενων επ' αυτόν εδόθη να σηκώσει την ειρήνη από τη γης. Όχι από κάποιο μέρος, από τη γη, που σημαίνει ότι
τα γεγονότα αυτά τα οποία θα συμβαίνουν είναι παγκόσμια. Δεν μπορεί να πει κάποιος, δηλαδή, ας αφήγω από εδώ να πάω εκεί για να γλιτώσω. Και συνεχίζει εδώ στο σίγμα 4 και λέει και να σφάξωση αλλήλους και δόθη σε αυτόν μάχαιρα μεγάλη. Αυτό το κόκκινο άλογο φέρνει πόλεμο, φέρνει συγκρούσεις σε όλο τον κόσμο. Και μάλιστα λέει ότι έχει μάχαιρα μεγάλη, που σημαίνει ότι δεν είναι μικροεμπλοκές ή μικροφασαρίες. Υπάρχουν στρατοί, υπάρχει στρατιωτική δύναμη. Και τελικά αυτή η ειρήνη που υποτίθεται ότι έφερε ο Αντίχριστος στον κόσμο, τελικά αποδεικνύεται ψεύτικη. Γιατί σύντομα ξεσπάει αυτός ο πόλεμος, ο οποίος, να σας πω, μέχρι τώρα συμβαίνουν πόλεμοι. Και θα δούμε παρακάτω ότι τα χρόνια της ειρήνης πάνω στο πρόσωπο της γης είναι πολύ λίγα σχετικά με τους πολέμους που συμβαίνουν, ανά τους αιώνες. Αλλά σε όλους αυτούς τους πολέμους, η χάρις του Θεού ήταν πάνω και έλεγχε τις καταστάσεις. Σε αυτόν τον πόλεμο που θα γίνει, η χάρις του Θεού έχει σηκωθεί, που σημαίνει ότι αυτοί οι οποίοι θα εμπλέκονται και όλα αυτά τα γεγονότα που θα συμβαίνουν θα είναι ανεξέλεγκτα. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι δεν μιλάμε για απλά πράγματα. Ούτε μιλάμε για πολέμους που ίσως όπως παλιά τους ξέραμε, με αυτές κάποιες εικόνες που βλέπουμε, ξέρω εγώ, τους Έλληνες στρατιώτες στην Πύδνο να πολεμάνε τους Ιταλούς. Δεν υπάρχουν αυτά τα πράγματα. Δόξα τω Θεώ. Το κόκκινο χρώμα λοιπόν συνδέεται με τον τρόμο, με το θάνατο, με το αίμα. Και γι' αυτό βλέπουμε τον δράκο στην Αποκάλυψη να ονομάζεται κόκκινος δράκος ή το θηρίο να ονομάζεται κόκκινο θηρίο. Δηλαδή μάλλον θέλει να δείξει μια εικόνα αιματοχυσίας και μιλάει για καταστροφές ενός μεγάλου παγκόσμιου πολέμου. Μπορεί να υπήρχε ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος που τελικά δεν ήταν παγκόσμιος, απλά ενεπλάκησαν πολλά κράτη, αλλά δεν ήταν παγκόσμιος. Ούτε ο δεύτερος ήταν παγκόσμιος. Βέβαια, η πόλεμη είναι εμπειρία των ανθρώπων από τότε που ο Κάιν σκότωσε τον Άβελ. Και αυτό τελικά είναι μια εικόνα που θα μπορούσε να μας πει και μάλλον να μας θυμίσει ότι σε όλες αυτές τις προηγούμενες καταστάσεις, αυτό που έλεγα πριν, ο Θεός ήταν αυτός που είχε τον έλεγχο. Δεν είναι ότι ήταν υπεύθυνος για αυτά τα οποία γινόταν, αλλά μπορούσε να ελέγχει όλες αυτές τις άνομες καταστάσεις και άνομες πράξεις των ανθρώπων. Αυτός ο πόλεμος λοιπόν, λένε κάποιοι ότι ίσως να μην ξεκινήσει από τον Αντίχριστο, επειδή φανερώθηκε σαν ειρηνοποιός και σαν μεσιανικός ήρωας, αλλά αυτό είναι λίγο δύσκολο έτσι να κατανοηθεί. Γιατί τελικά νομίζω ότι η δικιά μας γενιά, αν μπορώ να το πω έτσι, στη δικιά μας τη γενιά έχουμε ζήσει πάρα πολλούς πολέμους. Ευτυχώς δεν τις ζήσαμε στο πετσί μας, δηλαδή στη χώρα μας. Αλλά σε όλο τον κόσμο συνέβαιναν και συμβαίνουν πάρα πολλοί πόλεμοι ή φήμες πολέμων. Μην ξεχνάμε, οι μεγαλύτεροι θυμάστε παλιότερα αυτό το λεγόμενο ψυχρό πόλεμο ανάμεσα στην Ρωσία και την Αμερική. Αλλά και σήμερα υπάρχουν πόλεμοι οι οποίοι μένονται. Ιράκ, τώρα τα τελευταία. Όταν είχε γίνει ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος, λέγανε ότι αυτός λέει είναι ο πόλεμος ο οποίος θα τέλειωνε όλους τους πολέμους. Δεν τους τέλειωσε καθόλου. Μάλιστα δίδαξε τους ανθρώπους πώς μπορούν να πολεμούν περισσότερο θανατηφόρα. Στον πρώτο παγκόσμιο πόλεμο δεν χρησιμοποιήθηκε τόσο πολύ ο αέρας, τα αεροπλάνα. Όμως διδάχτηκαν οι εμπλεκόμενοι πώς μπορούν να χρησιμοποιούν τον αέρα και να φέρουν περισσότερο θάνατο από τον ουρανό πλέον. Και θυμάσαι ότι ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος έφερε τον κόσμο στο χείλος μιας πυρηνικής καταστροφής. Χρησιμοποιήθηκε για πρώτη φορά ατομική βόμβα. Οι πόλεμοι που έγιναν στην Κορέα και στο Βιετνάμ τελικά χάθηκαν τόσες ζωές και τελικά δεν έγινε τίποτα. Δηλαδή δεν κερδίθηκε κάποια σαφής νίκη μέσα από αυτούς τους πολέμους. Το 1985 γράφανε οι εφημερίδες ότι οι βόμβες, όλες λέει οι βόμβες του Δεύτερου Παγκόσμιου Πολέμου
είχαν ένα μέγεθος 3 μεγατόνων. Και μετά γράφανε πάλι την ίδια περίοδο ότι η Αμερική και η Ρωσία έχουν τόσα πυρηνικά που μπορούν να καταστρέψουν τον κόσμο 56 φορές. Τότε, το 85 αυτά σας λέω τώρα. Καταλαβαίνετε τι συμβαίνει σήμερα. Ακόμα ένας άλλος πόλεμος, ο πόλεμος του Περσικού κόλπου, καλά, ήταν ένας πόλεμος ο οποίος τον παρακολουθούσε ο κόσμος από την τηλεόραση. Έτσι. Δηλαδή, οι άλλοι πολεμούσαν εκεί και ο κόσμος καθόταν μπροστά στην τηλεόραση και έβλεπε εικόνες από αυτόν τον πόλεμο. Βέβαια, σε αυτό τον πόλεμο, στον Περσικό κόλπο, χρησιμοποιήθηκαν για πρώτη φορά τα λεγόμενα έξυπνα όπλα. Δηλαδή, που μπορούσαν από πολύ μακριά να βρουν το στόχο τους σε κτίρια, σε συγκεκριμένα κτίρια. Σήμερα αυτό έχει προχωρήσει πολύ περισσότερο. Δηλαδή, μπορούν από πολύ μεγάλες αποστάσεις να ρίξουν μια βόμβα, ένα πύραυλο ή οτιδήποτε και να πετύχει ακριβώς το στόχο που θέλουν. Και το βλέπουμε αυτό, δηλαδή, αν ακούτε ειδήσεις αυτά που λένε, έφυγε ένας πύραυλος και χτύπησε ένα συγκεκριμένο κτίριο μέσα στο οποίο υπήρχε κάποιος τον οποίο ήθελαν τέλος πάντων να σκοτώσουν. Η Νορβηγική Ακαδημία Επιστημών αποφάσισε ότι από το 3600, λέει, π.Χ. έχουν υπάρξει 14.531 πόλεμοι και μόνο 292 χρόνια ειρήνης. Έλεγα και πριν ότι όλοι αυτοί οι πόλεμοι γινόταν κάτω από την επιστασία του Θεού. Αλλά όταν ανοίξουν οι σφραγίδες, αδελφοί, ο Θεός θα σηκώσει ακόμα αυτούς τους τελευταίους περιορισμούς που συγκρατούν το κακό. Και οι άνθρωποι δηλαδή δεν θα είναι υπό τον έλεγχο του Πνεύματος του Θεού, θα είναι ανεξέλεγκτοι. Γιατί όπως και να το κάνουμε, σήμερα, σε αυτή την κακή εποχή που ζούμε, λέει η Γραφή ότι και οι δίκαιοι και οι άδικοι απολαμβάνουν τη χάρη του Θεού. Θα έρθει όμως ο καιρός, και κοντά είναι, που αυτό δεν θα ισχύει. Βέβαια, νομίζω ότι πρέπει να ευχαριστούμε τον Θεό που δεν έχουμε γευθεί αυτή την φοβερή κατάσταση του πολέμου στη χώρα μας, εδώ που είμαστε. Αλλά γι' αυτό λέω πολλές φορές, αυτοί οι οποίοι σκέφτονται όλα αυτά τα πράγματα, ότι πρέπει να μπούμε, πρέπει να περάσουμε, δεν ξέρουν, δεν έχουν καταλάβει τι θα γίνει. Όταν μιλάμε για αυτό το πόλεμο, μιλάμε ότι παγκόσμια θα υπάρχουν ταραχές μεγάλου μεγέθους. Δηλαδή, τα όπλα που υπάρχουν σήμερα, και αυτά τα όπλα δεν είναι παιχνίδια, δεν παίζουν. Αυτοί οι οποίοι θα εμπλακούν δεν θα παίζουν, θα σκοτωθούν άνθρωποι, θα σκοτωθούν εκατομμύρια άνθρωποι. Τέλος πάντων. Στο Σίγμα κεφάλαιο 5 και 6 εδάφιο διαβάζουμε για την τρίτη σφραγίδα και λέει: «Και όταν άνοιξε την τρίτη σφραγίδα, ήκουσα το τρίτο ζώον λέγον έρχου και βλέπε. Και είδον και ειδού, ύπος μέλας, και ο καθήμενος από αυτόν είχε ζυγαρία εν τη χειρή αυτού, και ήκουσα φωνή εν μέσω των 4 ζώων λέγουσα, μία χήνιξή του διεν δινάριον και 3 χήνικες κρυθείς διεν δινάριον, και το έλεον και τον ίνον μη βλάψεις». Αυτό το μαύρο άλογο, το τρίτο άλογο, αντιπροσωπεύει, από ό,τι διαβάσαμε, την πείνα. Το δινάριο που λέει εδώ, μία χήνιξή του διεν δινάριον, το ρωμαϊκό δινάριο ήταν ένα ασημένιο νόμισμα που άξιζε περίπου 15 λεπτά. Και αυτό ήταν ο κανονικός μισθός για ένα εργαζόμενο για μια ολόκληρη μέρα. Ένα δινάριο ήταν ένα μεροκάματο. Έτσι. Και διαβάσαμε τώρα ότι θα έδινες ένα μεροκάματο για να πάρεις λίγο στάρι. Και αν ήθελες κάτι πιο ευτελές, ας πούμε, μπορείς να πάρεις κρυθάρι, θα έπαιρνες λίγο περισσότερο. Αλλά αυτό που θέλει να μας δείξει εδώ πέρα είναι ότι θα υπάρχει τρομερή έλλειψη τροφίμων. Πάλι σε αυτή την περίοδο που κάποιοι θέλουν να μπουν. Αν κάποιος αγόραζε αυτό το στάρι που λέει εδώ πέρα τώρα με το 1 δινάριο, μια χήνιξή του,
ήταν δηλαδή αρκετό για να φάει ένα άτομο. Αν αγόραζε κρυθάρι, θα μπορούσε να φάνε 3 άτομα. Αλλά, λέει, διαβάσαμε ότι λέει μη σκεφτείς να αγοράσεις λάδι και κρασί. Αυτά ξέχασέ τα. Καταλαβαίνετε δηλαδή ότι το λάδι και το κρασί θα είναι μόνο για ανθρώπους που θα έχουν χρήματα. Δηλαδή ο απλός άνθρωπος θα πρέπει να ξεχάσει το λάδι. Αυτός ο τρίτος αναβάτης τώρα που εμφανίζεται με το μαύρο άλογο και συμβολίζει το λοιμό, πιθανόν να είναι αποτέλεσμα του προηγούμενου αναβάτη, δηλαδή αποτέλεσμα του παγκόσμιου πόλεμου. Επειδή έγινε αυτός ο παγκόσμιος πόλεμος, εξαιτίας αυτού του πολέμου συμβαίνει τώρα αυτό, δεν υπάρχουν τρόφιμα. Και προφανώς και αυτός ο λοιμός θα είναι μια σημαντικότατη αιτία θανάτου αυτό το διάστημα. Ο λοιμός προκύπτει από τον πόλεμο, γιατί προφανώς δεν υπάρχουν καλλιέργειες, ό,τι καλλιέργειες υπάρχουν καταστρέφονται και όταν όλα αυτά διαταράσσονται και υπάρχουν αποκλεισμοί, άνθρωποι να δουλέψουν δεν υπάρχουν. Υπόψη μου, ξαναλέω, ο πόλεμος είναι παγκόσμιος. Δηλαδή δεν μπορείς να πεις εντάξει, γίνονται πόλεμοι στο βόρειο ημισφαίριο, αλλά το νότιο ημισφαίριο μπορεί να δουλέψει και να θρέψει τους άλλους. Όχι, δεν θα υπάρχει τίποτα. Και ακριβώς γι' αυτό το λόγο θα έρθει αυτή η πείνα. Καταλαβαίνετε τώρα ότι όταν ένας άνθρωπος πεινάει, μπορείς να τον διαχειριστείς εύκολα. Δηλαδή, προκειμένου να φας λίγο ψωμί, μπορείς να δώσεις πράγματα. Και ακριβώς αυτός ο οικονομικός αντίκτυπος αυτού του λοιμού θα προετοιμάσει τον κόσμο να δεχτεί τη δικτακτορία του Αντιχρίστου, να δεχτεί το θηρίο, να προσκυνήσει το θηρίο. Και μην πει κανείς ότι όχι, εγώ θα αντισταθώ. Εδώ σήμερα έχουμε τη χάρη του Θεού, έχουμε το έλεος του Θεού, μπορούμε σχεδόν να κάνουμε ό,τι θέλουμε και βλέπεις πόσο πολύ δύσκολα είναι τα πράγματα. Καταλαβαίνεις τότε, με αυτά τα γεγονότα που διαβάζαμε, ότι δεν θα είναι καθόλου εύκολο. Δηλαδή, φαντάσου να έχεις οικογένεια, να έχεις γυναίκα, να έχεις παιδιά και να μην έχεις φαΐ να τους δώσεις. Και να πεινάνε και να φωνάζουν και να κλαίνε. Και θα πρέπει εσύ κάτι να κάνεις. Τι θα κάνεις τότε? Στο Θεό. Ακόμα, ο λοιμός πολλές φορές μπορεί να είναι αποτέλεσμα αλλαγών στα καιρικά φαινόμενα. Δηλαδή, αν χιονίσει και καταστραφεί, ή αν βρήξει χαλάζει και καταστραφεί, ή αν δεν βρέξει και δεν φυτρώσουν τα φυτά. Αλλά βλέπετε και τα δύο, και τα καιρικά φαινόμενα και οι πόλεμοι είναι σημεία των καιρών μας. Υπάρχουν χώρες που και σήμερα, ναι, λιμοκτονούν. Υπάρχουν χώρες που μωρά παιδιά πεθαίνουν επειδή δεν υπάρχει γάλα να τους δώσουν να πιούνε. Αυτό είναι μια αλήθεια. Αλλά βλέπετε, εμάς εδώ δεν μας αγγίζει ακόμα αυτό το πράγμα. Τότε όμως θα αγγίξει όλο τον κόσμο. Λένε τώρα κάποιοι μελετητές του θέματος ότι αυτές οι ζυγαριές που λέει εδώ πέρα συμβολίζουν ότι ακριβώς αυτό το γεγονός, δηλαδή ότι δεν μπορείς να φάσει, δεν μπορείς να αγοράσεις, να πάρεις ό,τι θέλεις για να φάσει. Δηλαδή τα τρόφιμα θα συζητούνται πολύ προσεκτικά. Και μάλλον δεν θα αγοράζονται, θα μοιράζονται. Δηλαδή το σύστημα θα σου λέει πάρε τόσο και μην μιλάς. Αυτό και τίποτα άλλο. Υπόψη είναι ότι αν υπάρχουν μεροκάματα και αυτό το μεροκάματο που θα παίρνεις δεν θα σου δίνει το δικαίωμα να αγοράσεις τίποτα. Δόξα στο Θεό. Κάτι άλλο που ίσως μπορούμε καλύτερα από κάθε άλλη εποχή να το ξέρουμε, που επηρεάζει ακριβώς αυτό το θέμα, είναι ο πληθωρισμός. Δηλαδή, μια οικονομία εκτός ελέγχου. Αυτό κάνει ο ανεξέλεγκτος πληθωρισμός. Δηλαδή, κάνει τα χρήματα ουσιαστικά άχρηστα. Εσύ λες ότι έχω, ξέρω εγώ, 500 ευρώ στην τράπεζα και όταν πας να τα πάρεις, όταν τα έβαλες στην τράπεζα μπορεί να ήταν 500 ευρώ, αλλά όταν τα πάρεις και πας να ψωνίσεις,
είναι 385 ευρώ. Δεν είναι ούτε καν... Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι το χρήμα συνεχώς χάνει την αξία του. Και αυτό ακριβώς γίνεται η αιτία για άκαμπτους ελέγχους στις αγορές, στις πωλήσεις και όλα αυτά που βλέπουμε στην Αποκάλυψη και τα οποία θα συμβαίνουν αυτή την εποχή του Αντιχρίστου. Γιατί ολόκληρος ο κόσμος θα υπόκειται σε εξαιρετικά περιοριστικούς ελέγχους. Διαβάσαμε ότι δεν θα δύναται, λέει, μηδής να αγοράσει ή να πωλήσει ή μη ο έχων το χάραγμα ή το όνομα του θηρίου ή τον αριθμό του ονόματος αυτού. Για να δώσει λοιπόν στα παιδιά σου φαΐ να φάνε, θα πρέπει να έχεις το χάραγμα. Γιατί διαφορετικά δεν θα μπορείς να αγοράσεις, δεν θα μπορείς να πουλήσεις, δεν θα μπορείς να κάνεις τίποτα. Για να μπορεί το παιδί σου ή εσύ να πας σε ένα νοσοκομείο, θα πρέπει να έχεις το χάραγμα. Γιατί χωρίς το χάραγμα δεν θα σε δεχτούν μέσα. Δεν θα μπορείς να κάνεις τίποτα χωρίς το χάραγμα. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι η πίεση θα είναι αβάσταχτη. Θέλει γερά κότσια αυτή την περίοδο, τα πρώτα 3,5 χρόνια. Γερά κότσια. Και αυτοί οι οποίοι θα έχουν αυτά τα κότσια και θα αντέξουν, γιατί θα έχουν καταλάβει ότι δεν τους μένει τίποτα άλλο παρά να αρνηθούν, γιατί αν πάρουν το χάραγμα θα πάνε στην κόλαση. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι αν κάποιος που έχει το χάραγμα και μετανοήσει μπορεί να τακτοποιηθεί με τον Θεό. Γιατί δεν είναι θανάσιμη αμαρτία το χάραγμα. Εντάξει, το πήρες, πολλοί και σε παλιότερους καιρούς υπέγραψαν κάποιες δηλώσεις κάτω από πίεση και ανάγκη, αλλά τελικά κατάλαβαν ότι ήταν λάθος και το αρνήθηκαν. Το ίδιο και τότε. Πιστεύω δηλαδή ότι ένας άνθρωπος, αν και βέβαια είναι πολύ δύσκολο, εξαιτίας των γεγονότων που θα συμβαίνουν, θα είναι πολύ δύσκολο, αλλά αν κάποιος το κάνει, ναι, ο Θεός το δέχεται. Δόξα στο Θεό. Το ερώτημα είναι γιατί να μπει κανείς μέσα σε όλα αυτά. Δεν υπάρχει κανένας λόγος. Εφόσον μας δίδεται τώρα ο τρόπος που μπορούμε να εκφύγουμε πάντα τα αυτά, τα μέλλοντα αναγίνωση, γιατί να μην τον αρπάξουμε. Γιατί να μην ενδιαφερθούμε και να είναι αυτός ο σκοπός μας. Δηλαδή, πώς θα αντέξω μέχρι τέλους και να μένουμε σε αυτά που λέει ο Λόγος του Θεού, γιατί ακούγονται πολλά. Πολλοί εσχατολόγοι, γιατί αυτή την έννοια έχει, τους αρέσει να ασχολούνται με διάφορα θέματα. Ξέρω εγώ, γράφανε, διάβαζα προκαιρού, ξέρω εγώ, για ο πόλεμος της Ουκρανίας, τι σχέση έχει η Ουκρανία με τα τελευταία γεγονότα που λέει η Γραφή, ή κάθονται και κάνουν αναλύσεις για το τι συμβαίνει εδώ, τι συμβαίνει εκεί, τι σημαίνει. Μα εάν κάτι δεν είναι γραμμένο μέσα, δεν υπάρχει λόγος σε μένα να με απασχολεί. Καλό είναι να μείνουμε απλά και ταπεινά, αν μπορεί να το πει κανείς αυτό, σε αυτά που λέει ο Λόγος του, είναι υπεραρκετά. Είναι υπεραρκετά. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να αντέξουμε, να είμαστε έτοιμοι. Να έχουμε όλα αυτά τα στοιχεία που θα μας δώσουν το δικαίωμα να πούμε «Ιδού εγώ, Κύριε», όταν θα έρθει ο Κύριος. Δόξα τω Θεώ. Αυτό είναι το θέμα. Όλα τα άλλα είναι λόγια για λαϊκή κατανάλωση. Δεν είμαστε για αυτά τα πράγματα. Δεν καθόμαστε τώρα να ασχολούμαστε με αυτά. Δόξα τω Θεώ. Ο Κύριος να σας ευλογεί.